τάξη αντιγυραντικές ιδιότητες? Οι ίνες του μεταξιού είναι πολύ απαλές και λίες. Κατά τη διάρκεια του ύπνου μειώνουν τις τριβές και λιένουν τις ρητίδες. Η επιφάνειά του είναι που βελτιώνει πολύ το δέρμα μας και τις ρητίδες του δέρματός μας. Βελτιώνει την ποιότητα του ύπνου μας. Όταν κοιμόμαστε σε ένα φυσικό προϊόν το οποίο δεν αυξάνει τη θερμοκρασία, αυξάνει την ενυδάτωση στο δέρμα μας, είναι απολύτως φυσικό, αυτό βελτιώνει πολύ και την ποιότητα του ύπνου μας. Αυτό θεωρείται ότι συμβάλλει πολύ στην αντιγύρανσή μας. Έχει υψηλής ποιότητας βιολογικές πρωτεΐνες. Αυτές οι πρωτεΐνες του μεταξιού, η σερικίνη και η φιμπροίνη, είναι που συμβάλλουν στην αύξηση της ενυδάτωσης του φραγμού του δέρματός μας. Όταν συμβαίνει αυτό, αυξάνεται και η υγρασία στο δέρμα μας. Επίσης, έχει αντιμικροβιακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες λόγω του ότι είναι ένα φυσικό προϊόν. Και επίσης, τελευταίες μελέτες δείχνουν ότι έχει και αντιοξυδωτικές ιδιότητες, το οξυδωτικό στρες κατά τη διάρκεια του ύπνου.